κάνει το στον Μπαρδάκης. Η μπάλα θα περάσει out. Θα βρει πολύ το Γαρεφαλάκη. Αν το Γαρεφαλάκη θα κάνει το στο Γαρεφαλάκη συρτό. Θα πεκρούσει όμως ο τερματοφύλακας ο Δανδάλης στο 38 λεπτό. Εκτελεί ο Αρχοντάκης. Καλοχτυπημένο. Κεφαλιά. Για να δούμε σε μεγάλη ευκαιρία. Δεν μπορεί ο Κοτσαβασίλης από κοντά. Η κεφαλιά του Αγριμάκη. Η έξωση απ' έξω. Μπαρδάκης λοιπόν. Εκτελεί ο Μπαρδάκης καλοχτυπημένο το κόρνερ. Θα διώξει και με το κεφάλι ο Αγριμάκης. Παρέμβαση όμως εκεί του Ψαράκη. Θα βγει, θα μπλοκάρει την μπάλα. Σταματάκης. Γαλάκης. Θα κάνει σέντρα Γαλεφαλάκης. Περνάει από το Μισελουδάκι. Έφυστα την προσοχή των παιχτών. Εκτελεί τώρα ο Τριάντης. Καλοχτυπημένο το κόρνερ. Στο δεύτερο δοκάρι θα φτάσει μπάλα. Παραθύρας εκεί. Προσπαθεί ο Παραθύρας να περάσει. Θα περάσει ο Παραθύρας. Θα κάνει και το σουτ. Και πάνω στη γραμμή θα διώξει ο Ψαράς σε νέο κόρνερ. Για να δουν τώρα μέσα στην περιοχή το σουτ του Αγριμάκη. Κόντρα θα διώξει ο Σταματάκης δύσκολα. Παραθέσει όμως τον Αρχοντάκη. Εκτελεί ο Ψαράς. Κεφαλιά και γκολ. Έχουμε το γκολ με το Λίτσκα για τον Ηρώρετο. Θα πάρει όμως παίξει ο Σονίσου. Ένα μακρινό σουτ. Μπάλα θα περάσει out.